Στη σκιά της Όμικρον θα περάσουμε φέτος τα Χριστούγεννα. Ειδική και κυβέρνηση υπό τον φόβο επικράτησης της νέας μεταδοτικής μετάλλαξης παρακολουθούν στενά την εξέλιξη της πανδημίας στην Κύπρο, ώστε αν χρειαστεί να παρέμβουν με επιπρόσθετα μέτρα. Μέχρι στιγμής τα δεδομένα δεν είναι καθόλου ενθαρρυντικά. Χθες τα επιβεβαιωμένα περιστατικά ήταν μια ανάσα πριν τα χίλια. Φαίνεται ότι αυτήν την περίοδο αρχίσαν να ανεβαίνουν τα κρούσματα μας πάλι κάπως πιο ραγδαία. Ελπίζω ότι τις τελευταίες δύο μέρες ο αριθμός είναι αυξημένος λόγω ίσως και των τεστ που κάνουν, τα self-test δηλαδή, που κάνουν αρκετοί και ούτως ώστε να ανιχνεύονται. Ελπίζω να είναι έτσι τα πράγματα και να μην είναι μια ένδειξη ότι έχουμε πάρει την ανιούσα. Οι νοσηλείες και κυρίως ο αριθμός των ασθενών που βρίσκονται διασωληνωμένοι στις εντατικές θα παίξει και πάλι καθοριστικό ρόλο για τις επόμενες αποφάσεις. Αριθμοί οι οποίοι αν αυξηθούν περαιτέρω θα χτυπήσουν καμπανάκι στους αρμόδιους. Ήδη ο Υπουργός Υγείας δεν απέκλεισε την πιθανότητα να συγκαλέσει έκτακτη σύσκεψη την ερχόμενη εβδομάδα εάν η κατάσταση επιδεινωθεί περαιτέρω. Οι νοσηλείες κυμαίνονται στις 160 με 170 και οι ασθενείς στις εντατικές στους 25 με 30. Αυτή τη στιγμή είμαστε περίπου στο ίμιση του επίπεδου που βρεθήκαμε κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού όσον αφορά τους δύο αυτούς σκληρούς δείχτες. Τα κρούσματά μας είναι παρατεταμένα σε υψηλά επίπεδα, δηλαδή δεν έχει φτάσει μια κορυφή και να αρχίσει να πέφτει ακόμα. Με τα βλέμματα στραμμένα σε αυτούς τους δείχτες, έκκληση των ειδικών είναι ο συχνός εργαστηριακός έλεγχος, λόγω και των συναθρήσεων στα σπίτια τις επόμενες ημέρες. Ο μέγιστος αριθμός των παρευρισκομένων είναι τα 20 άτομα περιλαμβανομένων των διαμενόντων και των ανήλικων τέκνων. Όλοι τα αναγκαία, τουλάχιστον την περίοδο των Χριστουγέννων, να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί, να κάνουμε τα τεστ μας, ούτως ώστε να μην κολλήσουμε άλλους αν παρελπίδα είμαστε θετικοί. Όσο για την απόφαση της Ελλάδας να καταστήσει υποχρεωτική την χρήση διπλής μάσκας σε χώρους όπου παρατηρείται συνωστισμός όπως τα μέσα μαζικής μεταφοράς, ο Πέτρος Καραγιάννης δηλώνει πως κάτι τέτοιο δεν χρειάζεται στην Κύπρο. Υπενθυμίζει δε πως η χρήση μάσκας στη χώρα μας είναι υποχρεωτική και στους εξωτερικούς χώρους. Δεν είναι σύσταση, είναι υποχρεωτική. Κάποιοι το έχουν ξεχάσει αυτό. Με αγωνία αναμένονται και τα αποτελέσματα των εξειδικευμένων εξετάσεων δεκάδων δειγμάτων ατόμων που εντοπίστηκαν θετικά στον ιό, τα οποία θα καταδείξουν κατά πόσο φέρουν την μετάλλαξη Όμικρον.